Γεια χαρά σας από τον τρελό τρελό κόσμο. Είχαμε χάσει το μικρόφωνο και ψάχνουμε να το βρούμε. Και κάτι άλλο. Αφού έχουμε αρχίσει και λέμε καλά Χριστούγεννα από τώρα, αν ήμουν τα Χριστούγεννα, εγώ θα σας πω καλό Πάσχα. Λοιπόν, θέλω όμως να επικοινωνήσω με τον Λάμπρο, γιατί έχω εδώ πέρα μια είδηση η οποία μου έκανε τρομερή εντύπωση. Προκειμένου, λέει, να μην παρεξηγηθεί ο θεωρητικός του νεοοθωμανισμού και υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας, Αχμέντ Ντάβουτογλου, ο οποίος σήμερα φτάνει στην Αθήνα, ανέβαλαν τη δεύτερη ανάγνωση του αντιρατσιστικού νομοσχεδίου λόγω της εξέγερσης των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας που επιμένουν να περιληφθούν στο νομοσχέδιο οι αναγνωριστήσεις από την Ελληνική Βουλή γενοκτονίες που έχουν διαπράξει οι Τούρκοι. Βέβαια, επίσημα έχουμε αναγνωρίσει εμείς μόνο την γενοκτονία των Εβραίων, όλες τις δικές μας γενοκτονίες και των Αρμενέων, που πάρα πολλοί απόγονοι τους... εγώ είχα δύο συμμαθητές στο σχολείο Αρμενέους και πολύ καλά παιδιά. Αυτή δεν την έχουμε αναγνωρίσει εμείς. Την έχουν αναγνωρίσει πάρα πολλά κράτη. Εμείς για το φόβο των... Λάμπρο, με ακούς, ο Λάμπρος Παναγιώτου, είναι στο... Ακούω προσεκτικά, καλημέρα, καλημέρα. Ακούω προσεκτικά, κύριε Κώστα, ακούω. Ναι, ναι, ναι. Για πες μου, τι έχει γίνει με αυτή την ιστορία. Λοιπόν, αυτό το αντιρατσιστικό θα μας τρελάνει στο τέλος. Έρχεται και παρέρχεται. Έγινε η πρώτη ανάγνωση. Όντως έτσι είναι τα πράγματα. Οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας ζήτησαν από τον Υπουργό να ξεκάθαρα εκεί να βάλει και αυτή την παράγραφα, αυτή τη διάταξη που να αναφέρεται και στις γενοκτονίες, όπως το ολοκαύτωμα, τα ολοκαυτώματα και τις γενοκτονίες για τους αμφισβητείες. Γιατί τα ολοκαυτώματα ότι... των Αρμενέων και το ολοκαύτωμα του 22, το δικό μας. Ναι. Ναι, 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 ναι. Έχουμε αναγνωρίσει το εβραϊκό του 22, το ξεχνάμε. Κοιτάξτε, αυτό το έχουμε, εμείς πέρασε από τη Βουλή αυτό. Η γενοκτονία των ποντίων έχει περάσει από τη Βουλή, έχει αναγνωριστεί. Το ποντίο. Ναι. Ναι. Τώρα, εδώ με τον, θα μπει και στον αντιρατσιστικό νόμο, ψάχνουν να βρουν τη φόρμουλα για αυτή την, έτσι, την περιγραφή που να μην εκνευριστούν και τα αδέρφια μας, τα καρδάσια μας οι Τούρκοι, οι γείτονές μας. Οι καλοί γείτονες και σύμμαχοι. Στην εξωτερική τους πολιτική είναι και λίγο εκδικητικοί οι Τούρκοι και δεν ξέρω τι θα... Ο Ευάγγελος Βενιζέλος λέει εισηγήθηκε και το αίτημά του έγινε δεκτό να αναβληθεί η δεύτερη συζήτηση στη Βουλή, ναι, για, ναι, να έρθει πρώτα ο Νταβούτογλου στην, ναι, Αθήνα, μπας και αναβληθεί η επίσκεψη που γίνεται για το συμφέρον της Τουρκίας, βέβαια, εν ώψη της ανάληψης ελληνικής προεδρίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι Τούρκοι τώρα όταν είδαν, με συγχωρείς Λάμπρο, όταν είδαν οι Τούρκοι ότι δεν τους βγαίνει η μεσανατολική πολιτική τους, την έχουν ρίξει πάλι στην Ευρώπη και έρχονται με καλές προθέσεις. Βέβαια, μία με το καρότο, μία με το μαστίγιο. Γιατί όπως είπες και για την Αγιά Σοφιά, ο αντιπρόεδρος της τουρκικής κυβέρνησης τη θέλει ξανά τζαμί. Ναι. Να αντιστρέψουμε όμως τώρα, γιατί ο Τούρκος μας είχε πει, τότε ο Τούρκος Πρωθυπουργός μας είπε ότι όταν δεις το χέρι σε Έλληνα, μετά πρέπει να μετράς τα δάχτυλά σου. Πρέπει να μετρήσουμε και εμείς τα δάχτυλά μας τώρα, μετά την επίσκεψη του Ντάβουτογλου. Γιατί κάθε φορά που οι Τούρκοι, παραδείγματος χάρη, θέλουν, βλέπουν την Ελλάδα να ζητάει κάτι, αμέσως βάζουν δύο θέματα αυτοί. Δηλαδή, ένα ερώτημα έχουμε εμείς, δύο οι Τούρκοι από εκεί. Έτσι είναι και αυτό τώρα. Δεν ξέρω. Εντάξει, πάμε βήμα-βήμα αυτή την πολιτική. Δεν μας είπαν για τη δεύτερη ανάγνωση πότε θα γίνει. Η δεύτερη ανάγνωση. Τη φασαρία όλη, Λάμπρο, τη φασαρία όλη την έχει προκαλέσει ο βουλευτής της πρώτης περιφέρειας Αθηνών, ο Νικήτας ο Κακλαμάνης, ο πρώην δήμαρχος. Ναι, βέβαια. Ο οποίος τον άκουσα χτες και σε μια τηλεοπτική εκπομπή και θέλει να είναι και πάλι υποψήφιος για δήμαρχος, αλλά ταυτόχρονα ταχώνει και στο Στουρνάρα. Δηλαδή, τι περίεργες σχέσεις προσπαθεί να δημιουργήσει. Αυτόν όμως το παίζει. Κοίταξε, ο Νικήτας Κακλαμάνης έχει μια ιδιαίτερη γραμμή, θα έλεγα. Έχει και το μαστίγιο και το καρότο. Εκεί που πρέπει να τα πει στο Στουρνάρα, παραδείγματος χάρη προχθές ανέβηκε πάνω στο βήμα και είπε, πριν καλά ξεκινήσει τη συζήτηση, ότι θα το ψηφίσω το νομοσχέδιο. Παρά τα αυτά όμως, οφείλω να ομολογήσω, λέει, ότι ο Υπουργός θα μπορούσε να κάνει αυτό και το ένα και το άλλο. Και μάλιστα ήταν πολύ εκνευρισμένος με τη δήλωση που έκανε ο Στουρνάρας,
ότι στο Μπρετεντέρι ότι έχασα πολλά λεφτά. Ναι, ναι, ο ίδιος προσωπικά, ναι, ναι, αυτή. Ναι, αυτό λέει, θα ήθελα να το έχει αποφύγει ο Στουρνάρας και έχει εδώ και καιρό που η σχέση του με τον κύριο Στουρνάρα δεν είναι καθόλου καλή αγαστή, θα έλεγα. Όχι μόνο του Νικήτα Κακλαμάνη, αλλά και του Αργύρη Ντινόπουλου και πολλών βουλευτών. Αλλά στο τέλος είναι αυτό που είπε και ο Λίνικερ. Παίζουν 11 από τη μία, 11 από την άλλη και στο τέλος κερδίζουν οι Γερμανοί. Στο τέλος κερδίζει ο Στουρνάρας, γιατί τα ψηφαλάκια πάνε προς την πλευρά του Στουρνάρα. Α, λοιπόν, ο Κακλαμάνης έχει σηκώσει εδώ και καιρό τους τόνους. Για να δούμε για το θέμα αυτής της δημαρχίας. Εγώ δεν καταλαβαίνω. Είναι πολλοί αυτοί που σκοτώνονται για να γίνουν δήμαρχοι τελευταίο διάστημα. Έχουν καταλάβει ότι στην πολιτική σκηνή δεν μπορούν πλέον να κάνουν τίποτα. Ή η δημαρχία της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης είναι αυτό το γεφύρι που θα τους πάει σε κάποια άλλη πλευρά. Έχει αρχίσει πάντως, έχει αρχίσει και η αντιπολίτευση στη δημαρχία της Θεσσαλονίκης να... αυξάνει τους, ναι, να εντείνει τους τόνους, γιατί βγάζει, ναι, κάποιο οικονομικό σκάνδαλο τώρα, όπως διάβασα στις εφημερίδες, ότι στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν οικονομικές αντασταλίες. Δηλαδή, στους Δήμους πρέπει πάντα να υπάρχει, φαίνεται, κάποιος που θα γλύφει, θα βάζει το χέρι στο μέλι. Γιατί στην κεντρική πολιτική σκηνή δεν υπάρχει. Τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Είναι σεμνά και ταπεινά. Γιατί εδώ και χρόνια. Στην κεντρική πολιτική σκηνή δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, τα ταξιδάκια τους τα κάνανε. Και τα τζάμπα τους είχαν, μια χαρά περνάνε. Τέλεια είναι τα πράγματα για αυτούς. Ήταν και είναι. Γιατί τα 4.500 τώρα, εγώ έχω και το Παναμά, τα 5.200, πόσο παίρνουν, 6.200 είναι κανονικά, είναι σαν να είναι πριν από 3 χρόνια 10-15 χιλιάρικα. Όχι μόνο αυτό, όχι μόνο αυτό, είναι η εφορία. Άσε τι πληρώνουμε εμείς και θα ακούσουμε, ναι, και τι θα κληθούμε να πληρώσουμε, γιατί θα μιλήσω με κάποιον ειδικό σε λίγο. Αλλά εντάξει, Λάμπρε μου, τι να κάνουμε. Να πούμε όμως αυτό. Πρέπει επιτέλους στην εξωτερική μας πολιτική να σοβαρευτούμε. Και να σοβαρευτούμε κι εμείς. Όποιος και να είναι πάνω, έχει μια χαράξη, μια συγκεκριμένη γραμμή και πάνω σε αυτή πατάει. Δεν πάει ούτε αριστερά ούτε δεξιά. Αυτό πρέπει να τελειώνει. Οι Τούρκοι ακολουθούν ναι, διπλωματία Βυζαντίου. Έχουν κληρονομήσει το Βυζάντιο. Εμείς, ναι, το έχουμε ξεχάσει το Βυζάντιο. Εμείς χορεύουμε ζεμπέκικα. Αλλά το ζεμπέκικο όπως το χορεύω Πανδρέο έγινε καρσιλαμά στο τέλος. Αχ, Λάμπρε μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να το χορεύεις τουλάχιστον. Λάμπρε μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπάκι, να είσαι καλά. Μπάκι, καλημέρα σου. Θέλω τώρα να πάμε στην σκληρή πραγματικότητα και θα διαβάσω το πρώτο θέμα της ιστοσελίδας της Deutsche Welle. Ταυτόχρονα όμως να βλέπουμε και την καλημέρα του Γιάννη του Κυριακόπουλου, το καθημερινό σκίτσο του, γιατί έχει άμεση σχέση. Οι καταστροφικές συνέπειες της λιτότητας, λοιπόν, αναφέρει η Deutsche Welle, και η σκληρή λιτότητα στην Ελλάδα έχει καταστροφικές συνέπειες, επισημαίνει σε ρεπορτάζ με τίτλο «Όταν στην Ελλάδα σβήνουν τα φόντα», η γερμανική εφημερίδα «Has the Blood». Η οικονομική εφημερίδα υπενθυμίζει ότι η ΔΕΗ κόβει το ρεύμα σε πολλά νοικοκυριά επειδή δεν είναι σε θέση να πληρώσουν τους λογαριασμούς τους. Κάθονται στα σκοτεινά και εντείνεται ο φόβος εν όψη ενός κρύου χειμώνα. Ποια εν όψη έχει έρθει σε εμάς. Αυτοί νομίζουν, φαίνεται, στη Γερμανία ότι εδώ είναι ένα συνεχές καλοκαίρι. Και στο ρεπορτάζ αναφέρεται ότι περίπου 2,5 εκατομμύρια Έλληνες δεν έχουν πλέον ασφάλεια ασθένειας, ενώ περίπου 3,8 εκατομμύρια ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Σε πολλές οικογένειες τα χρήματα δεν επαρκούν για να πληρωθεί ο λογαριασμός του ρεύματος, καθώς έχει αυξηθεί το τιμολόγιο σχεδόν κατά 60% από το 2007, όπως αναφέρει το δημοσίευμα. Να βγαίνουν και οι ξένοι να μας βλέπουν και να μας τα λένε, αντί να τα πούνε στην κυβέρνησή τους, γιατί, εν πάση περιπτώσει, να ενημερωθεί και η νέα κυβέρνηση. Αναμένεται η νέα κυβέρνηση στη Γερμανία την Κυριακή. Ελπίζουμε εμείς, όλοι προσεύχομαι, εγώ θα πάω και πρωί-πρωί την Κυριακή στην Εκκλησία να προσευχηθώ, να είναι πάλι υπουργός οικονομικός αυτός ο φιλέλληνας, αυτός που για πάρα πολλούς και για συναδέλφους ακόμα μας έχει σώσει. Εγώ δεν θεωρώ ότι μας έχει σώσει, εγώ θεωρώ ότι παίζει το ρόλο ενός πράκτορα, εν πάση περιπτώσει, των Ηνωμένων Πολιτειών που ελέγχουν μέσω της Γερμανίας στην Ευρώπη. Αλλά και το παίζουν και ότι είναι
οι σωτήρες και δίνουν οδηγίες και στους εκείνους που θεωρούμε πάρα πολύ, όχι θεωρούμε εμείς, θεωρούνται από πάρα πολλούς συναδέλφους οι μελλοντικοί κυβερνήτες μας. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, μια και μιλάγαμε για τον Νταβούτογλου, θέλω να πάμε στην Κύπρο. Αυτό το θέμα το οποίο έχει ξεχαστεί στη χώρα, εμείς βέβαια με κάθε ευκαιρία το προβάλλουμε. Η Τουρκία λοιπόν δια του Αχμέντ Νταβούτογλου απέρριψε παρέμβαση των Υπουργών Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών και της Βρετανίας για αποδοχή της μίας και αδιέρετης κυριαρχίας στην Κύπρο. Οι Τούρκοι επιδιώκουν να υπάρχουν δύο κυρίαρχα κράτη με μία διαφορετική εμφάνιση, η οποία υποτίθεται... Εδώ είναι ο Κέρι, ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, ο οποίος επικοινώνησε με τον Νταβούτογλου και του ζήτησε να παρέμβει στον Έρογλου ώστε να αποδεχτεί μία και αδιέρετη κυριαρχία. Αντιμετώπισαν ωστόσο την άρνηση του Νταβούτογλου, ο οποίος ευνηδίασε τους Αγγλοαμερικανούς, καθώς θεωρούσαν πως ισχύει ο μύθος της καλής Τουρκίας και του κακού Έρογλου. Το θέμα της μίας κυριαρχίας προσκρούει ουσιαστικά στα στρατηγικά σχέδια της Άγκυρας για έλεγχο της περιοχής και είναι σαφές πως δεν πρόκειται να αποδεχθούν μια παρόμοια θέση. Η στάση αυτή της Άγκυρας οδηγεί σε αδιέξοδο τις προσπάθειες και γεγονός που το γνωρίζει πολύ καλά ο διεθνής παράγοντας. Όλα αυτά νομίζω ότι είναι χαϊδέματα και κινήσεις δήθεν. Ο Αλεξάνδερ Ντάουνερ είχε αλλεπάλληλες επαφές χθες με τους εκπροσώπους των δύο κυπριακών οντοτήτων. Πλην όμως η αρνητική στάση της τουρκικής πλευράς οδηγεί σε αδιέξοδο την προσπάθεια. Η ελληνοκυπριακή κυβέρνηση θα αξιολογήσει τα δεδομένα μετά την επιστροφή σήμερα το απόγευμα του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας από την Αίγυπτο. Κάνει κάποιες κινήσεις ο Πρόεδρος Αναστασιάδης με βάση την ιστορία αυτή με την ΑΟΣ που προκύπτει. Θα δούμε και αργότερα τι κάνουν οι Τούρκοι στην περιοχή αυτή. Στην αντίπερα όχθη ο Έρογλου, χορεύοντας τους ρυθμούς της Άγκυρας πάντα, παίζει επικοινωνιακό παιχνίδι και δήλωσε πως στόχος είναι να συναντηθεί με τον Πρόεδρο Αναστασιάδη αύριο. Ο Ντάουνερ, που αναχωρεί όμως αύριο, θα επανέλθει στην Κύπρο αρχές Ιανουαρίου. Δηλαδή, παίρνει πάλι παράταση. Έχω πει, τέλος πάντων, το επαναλάβω, ότι όσοι πιστεύουν και αισιοδοξούν ότι θα υπάρξει επίλυση του Κυπριακού ως την άνοιξη που έχουν πει οι Τούρκοι, εκτός αν οι Τούρκοι ξέρουν κάτι που τους έχει πει ο Κέρι στα πολλαπλά ταξίδια που έχει κάνει στην Άγκυρα, και θα μας ευνηδιάσουν. Οι εξελίξεις αυτές οδήγησαν τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας να αναφερθεί σε διαφαινόμενο αδιέξοδο λόγω της αρνητικής στάσης της τουρκικής πλευράς. Τώρα στην Αίγυπτο ο Νίκος Αναστασιάδης, θα πάρουμε αυτή τη φωτογραφία, αναμένεται σήμερα να υπογράψει μια σειρά από διμερείς συμφωνίες. Έχει προγραμματιστεί και συνάντηση με τον Πρωθυπουργό αφού είχε κατηδίαν συνάντηση με τον πρόεδρο της Αιγύπτου Άντλι Μανσούρ, θα έχει και κατηδίαν συνάντηση με τον πρωθυπουργό της Αιγύπτου Χαζέμ Ελ Μπαμπλάουι. Οι διμερείς συμφωνίες αφορούν συμφωνία πλαίσιο αναφορικά με την κοινή ανάπτυξη υδροναθρακικών πόρων που βρίσκονται εκατέρωθεν της μέσης γραμμής. Θα υπάρξει αεροπορική συμφωνία, μνημόνιο συναντήληψη μεταξύ του Ινστιτούτου Νευρολογίας και Γενετικής Κύπρου και του Αιγυπτιακού Νοσοκομείου για Παιδιά με Καρκίνο και συνεργασία στην παροχή υπηρεσιών έρευνας και εκπαίδευσης στους τομείς ιατρικών και βιατρικών επιστημών. Τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας συνοδεύουν ο Υπουργός Εξωτερικών Γιάννης Κασουλίδης, ο Υπουργός Ενέργειας, Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού Γιώργος Λακοτρίπης, ο αναπληρωτής διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών Τάσος Τζιονής και ο διευθυντής του Διπλωματικού Γραφείου του Προέδρου Νίκος Χριστοδουλίδης. Και όπως είπαμε, ο Νίκος Αναστασιάδης θα επιστρέψει σήμερα το απόγευμα και θα μάθουμε τι είπανε για το θέμα της ΑΟΣ που μας ενδιαφέρει, γιατί η ιστορία με την Κύπρο και την Αίγυπτο αγγίζει και λίγο την δικιά μας ΑΟΣ που έχει σχέση με την Αίγυπτο και τη Λιβύη. Βέβαια,
με την Αίγυπτο τα πράγματα δεν ξέρω, δεν έχουν βγει αν συζητήθηκε και τι ακριβώς υπόθηκε, και για να μην έχουν βγει δεν θα είναι αισιόδοξα κατά την πρόσφατη επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών, του δικού μας Αντιπροέδρου στην Αίγυπτο. Εν πάση περιπτώσει, θα δούμε τι θα μας πει ο Νίκος Αναστασιάδης. Πιστεύω ότι το απόγευμα θα κάνει ανακοινώσεις. Μια και βρισκόμαστε στη Λευκοσία, τώρα να πάμε σε ένα άλλο θέμα, το οποίο σας είπα ότι για όσους δεν διαβάζουν, δεν ενδιαφέρονται για το Κυπριακό, δεν πρόκειται να μάθουν αν δεν διαβάζουν κυπριακές εφημερίδες. Εμείς μας ενδιαφέρει το Κυπριακό, το θεωρούμε μείζον θέμα για την περιοχή και σύμφωνα με δημοσίευμα της εφημερίδας Φιλελεύθερος, με 146 εκατομμύρια στερλίνες φέρεται η Τουρκία να αγόρασε 10.000 στρέμματα ελληνοκυπριακής γης στα κατεχόμενα, και μάλιστα το δημοσίευμα μιλάει για 10.000 στρέμματα, που είναι ένα άλλο ποσό. Και μάλιστα στο 1/10 της πραγματικής τους τιμής. Δηλαδή δεν ξεπουλάμε, φαίνεται, μόνο εμείς. Ξεπουλάνε και οι Κύπροι, γιατί αυτό αποκαλύφθηκε σε συζήτηση που έγινε χθες στην Επιτροπή Προσφύγων της Βουλής της Κυπριακής. Τα μέλη της Επιτροπής χαρακτηρίζουν εθνικά επιβλαβές για όσους Ελληνοκύπριους έχουν κάνει προσφυγή στη λεγόμενη Επιτροπή Αποζημιώσεων των Κατεχομένων, και κάνουν λόγο για ξεπούλημα της πατρίδας και διάπραξη τεράστιων λαθών από πλευράς κράτους σε σχέση με την προσφυγική πολιτική. Δηλαδή τι γίνεται? Οι Τούρκοι έχουν φτιάξει μια επιτροπή και δίνουν αποζημιώσεις. Όπως καταλαβαίνετε, οι Ελληνοκύπροι, λόγω του μνημονίου και όλης αυτής της ιστορίας της θλίψης, την γνωρίζουμε άλλωστε, έχουν οικονομικές δυσκολίες. Βρήκαν ευκαιρία τώρα οι Τούρκοι να πούνε ότι εμείς αγοράζουμε τη γη. Πόσο? 100 ευρώ. Όχι, λέει, 10. Και ο άλλος όταν έχει ανάγκη παίρνει τα 10. Δηλαδή το 10ο της τιμής. Πουλάει αυτά που έχουν κλέψει οι Τούρκοι, και οι Τούρκοι τώρα τους αποζημιώνουν και τα αποκτούν και νόμιμα. Δεν θα μπορούμε να τους λέμε πλέον κλέφτες και κατακτητές, γιατί θα πούνε εγώ έχω χαρτιά που με νομιμοποιούν. Σε δηλώσεις μετά από την ολοκλήρωση της συνεδρίας της Επιτροπής, η πρόεδρος της Επιτροπής αυτής των Προσφύγων της Βουλής της Κυπριακής, Σκεύη Κουκουμά, είπε πως το Σώμα ενημερώθηκε για τη συζήτηση που διεξήχθη από τη Διακομματική Επιτροπή και την ετοιμασία έκθεσης για την αντιμετώπιση των προσφυγών ιδιοκτητών κατεχόμενων προσιών στη λεγόμενη Επιτροπή Αποζημιώσεων της Τουρκίας. Η κυρία Κουκουμά ανέφερε ότι η Διακομματική Επιτροπή συστάθηκε με απόφαση της σύσκεψης αρχηγών που εξέτασε την κατάσταση που δημιουργείται με τις προσφυγές και κατέληξε σε έκθεση στην οποία παραθέτει τις διαπιστώσεις της. Τώρα, εδώ ακριβώς θέλω να δούμε ένα φιλμάκι που το αλίευσα στο διαδίκτυο και δόθηκε αυτές τις μέρες στη δημοσιότητα και αφορά την Αμόχωστο. Ιδίως το προάσιο της Αμόχωστου, το Βαρόσι, είναι μια κλειστή περιοχή. Έχω πάει από την παραλία και έχω δει τα σειρματοπλέγματα που δεν σου επιτρέπουν να μπεις στην πόλη. Αυτή την πόλη που είχε τόσα ξενοδοχεία, έσφιζε από ζωή, θεωρείται ήταν μια από τις πλουσιότερες πόλεις στην προκατοχική Κύπρο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, δόθηκε αυτό το φιλμ γιατί μέσα στις διαπραγματεύσεις έχουν πετάξει το κερασάκι οι Τούρκοι ότι μόλις ολοκληρωθούν οι διαπραγματεύσεις θα επιστρέψουμε και το Βαρόσι, την Αμόχωστο. Δηλαδή θα επιστρέψουμε αυτό το κομμάτι της Αμόχωστου, όχι ολόκληρη. Αυτό αποτελεί ένα κέντρισμα σε όσους ποτέ δεν επιτρέψανε να επικιστεί η Αμόχωστος. Την θεώρησαν περίκλειστη περιοχή, βέβαια επιτρέψαν να γίνει να πάνε και να λαιλατηθεί. Δεν έχει μείνει τίποτα, ούτε πορτοπαράθυρα, ούτε παντζούρια, ούτε έπιπλα. Θα δούμε όμως το φιλμ αυτό γιατί έχει ενδιαφέρον. Έχει φυσικό ήχο και το έχουν σπικάρει από την Κύπρο προφανώς.
Καλοκαίρι 1974. Ο χρόνος έχει σταματήσει για πάντα στην Αμόχωστο. Οι ζωές και οι αναμνήσεις των κατοίκων της πόλης έχουν μείνει φυλακισμένες στις ερυπωμένες συνοικίες και τα σπίτια της άλλοτε βασιλεύουσας. Ένα συγκλονιστικό βίντεο 3 λεπτών με εικόνες από την κατεχόμενη Αμόχωστο κάνει το γύρο του διαδικτύου το τελευταίο 24ωρο, προκαλώντας συγκίνηση αλλά και ερωτήματα για την ιδιαίτερα ευαίσθητη περίοδο που επιλέχθηκε να βγει στη δημοσιότητα. Το βίντεο φαίνεται να έχει ληφθεί από Τούρκους στρατιώτες, καθώς στις εικόνες διακρίνεται ένα στρατιωτικό αυτοκίνητο να ακολουθεί ένα όχημα της λεγόμενης αστυνομίας. Μάλιστα ακούγεται καθαρά η συνομιλία των επιβενώντων, καθώς διασχίζουν τους δρόμους της περίκλειστης περιοχής. Στη διαδρομή διακρίνονται εγκαταλελειμμένα και ρυπωμένα κυρίως καταστήματα, αλλά και σπίτια αφημένα στο πέρασμα του χρόνου, ενώ είναι εμφανές ότι όλα έχουν λαϊλατηθεί. Σε κάποια στιγμή τα δύο οχήματα κάνουν σταθμό σε μια πλατεία, ενώ λίγο αργότερα συνεχίζουν το ταξίδι τους στην πόλη φάντασμα. Κατά τη διαδρομή διακρίνονται αρκετές επιγραφές καταστημάτων. Μεταξύ αυτών εκθεσιακοί χώροι αυτοκινήτων της Renault, της Peugeot, της Jaguar, της Fiat, της Chrysler και της Toyota. Επίσης διακρίνεται το υποκατάστημα μιας τράπεζας, ένα φαρμακείο, μια καφετέρια, ένα κατάστημα ρούχων και άλλο ένα με την επιγραφή Κωστάκης Μακρίδης. Σε αρκετά σημεία υπάρχουν σειρματοπλέγματα και εμβλήματα των Ηνωμένων Εθνών. Μια θλιμμένη πόλη όπου ο χρόνος σταμάτησε πριν ακριβώς 39 χρόνια. Μια πόλη που αναμένει τη μέρα που η ζωή θα επιστρέψει και πάλι στους δρόμους, στις συνοικίες και τα σπίτια της. Με δύναμη ανέμου 8 έως και 10 τοπικά μποφόρ, η διοίκηση φρεγατών του πολεμικού ναυτικού με 4 φρεγάτες τύπου SS εκτέλεσε στο νοτιοδυτικό Αιγαίο, στο Μυρτό Πέλαγος, με τη συμμετοχή όχι μόνο φρεγατών αλλά και λοιπόν σκαφών, όπως πλοία γενικής υποστήριξης, υποβρυχίων, ελικοπτέρων αλλά και προσωπικού της διοίκησης, την άσκηση Αστραπή 6-13. Τα σκάφη της, που συμμετείχαν στην άσκηση χωρίζονται σε 2 ανεξάρτητες μοίρες φρεγατών, οι οποίες διαθέτουν από 6 και 7 σκάφη αντίστοιχα. Η επιχειρησιακή ετοιμότητα των φρεγατών του στόλου είναι ένα απόλυτα κρίσιμη σημασία ζήτημα, καθώς μαζί με την πολεμική αεροπορία είναι ένα από τα 2 όπλα των ενόπλων δυνάμεων μέσω των οποίων είναι δυνατή η προβολή ισχύως, μια συγκεκριμένη κίνηση με σαφή γεωστρατηγική κατεύθυνση. Εδώ βλέπουμε και τα αγαπημένα μας hovercraft, τα ρώσικα. Βέβαια, τα πλοία δεν μπορούν να κρύψουν πλέον την ηλικία τους, δεν είναι αυτό που λέμε σύγχρονες μονάδες. Ανάλογης σημασίας όμως με τις φρεγάτες είναι και τα πλοία γενικής υποστήριξης και καθώς μέσω αυτών πραγματοποιείται ο συνεχής εφοδιασμός των σκαφών του στόλου για να καλυφθεί αυτή η έκταση και αυτά τα νησιά που βλέπουμε. Το πολεμικό ναυτικό μέσα από τις ασκήσεις τύπου Αστραπή μαζί με τις ασκήσεις Ορμή, της διοίκησης ταχαίων σκαφών Βροντί, της διοίκησης κανονιοφόρων και Αιγιαλός, της διοίκησης αμφιβίων δυνάμεων, αποδεικνύει ότι παρά τις τεράστιες μειώσεις που έχει ο αμυντικός προϋπολογισμός, συνεχίζει να αποδεικνύει τη μαχητική του ισχύ στο Αιγαίο και αν χρειαστεί ακόμα και πιο μακριά.
κάναμε και εμείς έτσι μια άσκηση. Νομίζω ότι πότε-πότε να τα δείχνουμε για αυτά τα πράγματα. Δεν έχουμε το σταθμό των ενόπλων δυνάμεων πλέον να μας προβάλλει αυτές τις εκπομπές που συνηθίσαμε κάθε Κυριακή. Αλλά υποκαθιστούμε εμείς αυτό τον έρητο μπλούτς που προετοιμάζουν τώρα. Μπάς και θυμηθούμε κάποια παλιά ζητήματα. Τώρα θα πάμε στη Θεσσαλονίκη. Έχω τον αγαπητό μου φίλο, τον Φίβο το Σιωνακίδη, τον οποίο τον έχω ορίσει κατά κάποιο τρόπο έτσι σε εισαγωγικά ανταποκριτή στη Θεσσαλονίκη. Αυτή τη φορά όμως ο Φίβος Σιωνακίδης είναι αρχιτέκτονας, αλλά είναι από αυτούς που ψάχνουν πάρα πολλά ζητήματα. Καλημέρα Φίβο. Καλημέρα Κώστα. Λοιπόν, θέλω να μας πεις τι δεν μας έχουν πει αυτές τις μέρες που βγήκανε αναλύσεις επί αναλύσεων για τα φορολογικά που θα πληρώσουμε με τον φόρο ακινήτων. Καθόμουν και έψαχνα τώρα τον καινούριο νόμο όπως δημοσιεύτηκε να δω κι εγώ τι θα πληρώσω, αλλά βλέπω ότι έχει γραφτεί με μια φιλοσοφία πολύ κοντά στο γνωστό επωνομαζόμενο χαράτσι, και όλος ο καινούριος νόμος είναι μια φορολογία ανά τετραγωνικό και για τα εντός σχεδίου και για τα εκτός σχεδίου και για τα ακίνητα, δηλαδή τα διαμερίσματα. Και έτσι εφόσον υποτίθεται θέλουν να φορολογήσουν τον πλούτο, τον μεγάλο πλούτο, λένε ναι, τον πάνω από και τον πάνω από 300.000 ευρώ, αυτά υπολογίζονται με τα παλιά. Δεν υπολογίζονται με τα καινούργια. Με τον παλιό νόμο εννοείς. Ναι, με τον παλιό νόμο τα πάνω από 300.000. Γιατί με τον καινούργιο νόμο δεν προσδιορίζονται αξίες, αλλά προσδιορίζονται φόροι από τα τετραγωνικά του κάθε ακινήτου. Και ναι, αυτό δημιουργεί δύο ταχύτητες, ας το πω έτσι. Αυτό αν το ψάξει κανένας θα το καταλάβει καλύτερα, δεν, ίσως δεν θα μπορούσε κανένας να το πει έτσι προφορικά σύντομα να το εξηγήσει. Θέλουμε και πίνακα με υπολογισμούς. Τώρα αυτά τα βγάζουν οι μέτεροι. Ναι. Εκείνο που έχει σημασία κατά την άποψή μου είναι ότι είναι ισοπεδωτικός ο νόμος και δεν ξέρω γιατί. Σε θέματα διαφοροποίησης, ας το πούμε, της ποιότητας του ακινήτου, είναι αστείες οι διαφοροποίησεις. Δηλαδή το υπόγειο του δίνει ένα συντελεστή 0,98 όταν το ισόγειο είναι 1 και ο τέταρτος πέμπτος όροφος 1,02. Κάτι που δεν ίσχυε στον παλιό νόμο. Και αναρωτιέμαι αν αυτό έχει γίνει για τα μάτια για να μην καταπέσει σε προσφυγές. Οι διαφορές αυτές στην υποδιαστολή από το υπόγειο στο δεύτερο όροφο. Ναι, το υπόγειο, ας πούμε, ένα τυφλό υπόγειο ενός καταστήματος θα πάει με 0,98 της τιμής του ιδίου καταστήματος. Είναι δυνατόν. Ναι. Ή το ρετυρέ να κάνει ένα 0,22% καλύτερο από ένα διαμέρισμα του πρώτου ρόφου, ας πούμε, δευτέρου. Κάτι που παλαιότερα υπήρχαν συντελεστές που ήταν 5% αναόροφο και είναι κάτι το οποίο λειτουργήσε και ήταν αποδεκτό εδώ και 30 χρόνια που ισχύει αυτός ο νόμος, ας πούμε, της διαφοροποίησης των αξιών. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάναν έτσι. Το δηλαδή κάνουν φοβάμαι προφανώς ότι αυτός ο νόμος είναι πολύ, πολύ προσωρινός. Να μην τον πω πρόχειρο, καλά, να όλοι το πω πάλι προσωρινό. Γιατί δημιουργεί φοβερές αδικίες. Μα έχεις δει κάποιο νόμο ο οποίος να είναι ο τελικός και όχι, να επιλύει τα προβλήματα όλα. Τον παραμελετήσαν τόσο καιρό εδώ και 1,5 χρόνο και στο τέλος βέβαια μπήκανε και όλοι και πώς το λένε και οι βουλευτές και ο καθένας τραβούσε από εδώ και από εκεί. Έχει και άλλη μια ιδιαιτερότητα που όπως συζητούσαμε προηγουμένως και μου είπες, είναι η ιδιαιτερότητα του εκτός σχεδίου. Ναι, τα εκτός σχεδίου είναι αστεία. Δεν προσδιορίζεται αξία για τα εκτός σχεδίου. Άρα οι ιδιοκτησίες οι οποίες είναι εκτός σχεδίου, και τώρα να μην πούμε πάλι τη γνωστή Μύκονο και ξέρω εγώ τι είτε, τα φιλέτα, ας το πω έτσι. Ναι. Έχει τιμή οροφής 9.000 το στρέμμα. Έχω ένα πρόσφατο παράδειγμα.
όπου ας πούμε πριν 15 μέρες ένα οικόπεδο τεράστιο του δημοσίου στον Αγιάννη της Χαλκιδικής στη Σιθωνία πουλήθηκε σε εργολάβο της Θεσσαλονίκης με περίπου 38.000 το στρέμμα. 280-290 στρέμματα πόσα είναι. Δηλαδή ένα φιλέτο, περίπου 10 εκατομμύρια ευρώ. Αυτός ο άνθρωπος πήρε το ψώνισε με 38, αλλά θα φορολογηθεί με 9. Φτωχός είναι βέβαια, δεν είναι θέμα. Δηλαδή πρόσφατο, τώρα, τωρινό. Για να μην μιλήσουμε τώρα ποιος θα καθίσει. Και θα ήταν και μιλημένος για να προλάβει ενδεχομένως κάποιες άλλες ιστορίες. Επίσης έχει ας πούμε και άλλη διαφοροποίηση τραγική. Ας πούμε, λέει το τυφλό διαμέρισμα, αυτό που δεν βλέπει στην πρόσωψη, είναι με συντελεστή 1. Και αυτό που βλέπει στην πρόσωψη με συντελεστή 1,01. Η διαφορά δηλαδή είναι γελία. Αστεία. Δεν μπορώ να καταλάβω με ποια λογική γράφτηκαν αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω αν είναι διατυπωμένα στην εισηγητική έκθεση. Σήμερα νομίζω θα τα καταθέσουν αυτά, θα τα δουν οι 300 ή τέλος πάντων οι αρμόδιες επιτροπές. Αλλά με έκανε φοβερά άσχημη εντύπωση και φοβάμαι ότι αυτός ο νόμος δεν θα περπατήσει και είναι κρίμα. Ανεξαρτήτως του πόσο φορά θα είναι κρίμα αν δεν περπατήσει αυτός ο νόμος που δεν περπατάει κάποιος δίκαιος. Πάλι θα μαλώνουμε. Δεν είναι θέμα τώρα ότι δίνουμε πολλά σε φόρους. Δίνουμε. Το θέμα είναι να είναι τουλάχιστον δίκαια κατανεμημένη. Αυτό. Σωστά κατανεμημένη. Γιατί πολύ εύκολα μπορείς ένα φόρο να πεις μεθαύριο, τον κόβουμε στο μισό. Αλλά άμα δεν είναι σωστός, τι να κόψει το μισό με δεκάδες αδικίες όταν υπάρχουν. Μάλιστα. Φίβο μου, ήσουν πάρα πολύ. Επίσης κάτι άλλο που με έκανε ένα τελευταίο να πω. Έτσι, με έκανε πολύ άσχημη εντύπωση. Οι απαλλαγές που ισχύουν σωρευτικά για τους φτωχούς και τους φτωχούς, τέλος πάντων, κάτω από 9.000 εισόδημα, φτωχοί είναι βέβαια, ή ανάπηρους, πρέπει να έχεις αναπηρία 80% για να απαλλαγείς 100% και να έχεις και ιδιοκτησία μικρότερη των 150 μέτρων. Σου απαγορεύει να κληρονομήσεις και από τον πατέρα σου? Όχι, απαγορεύει... εγώ σκέφτηκα, γιατί είχα κάποτε νίκιαζε ένα τέτοιο ακίνητο, που ήταν ένας ανάπηρος, το είχε το υποκειδαιμονία, ότι όλες οι οικογένειες που έχουν αναπήρους ήταν να τροφοδοτήσουν με ακίνητα τον ανάπηρο για να μπορέσει να ζήσει τη ζωή του. Άρα ποιος σοβαρά ανάπηρος έχει λιγότερα από 150 τετραγωνικά ακινήτων, αθρηστικά μιλώ τώρα. Καθάνω. Είναι τρελό. Τι να πω. Είναι αυτό που λέμε ότι κάτσε καλά στο παιδί σου γιατί θα σου κληρονομήσω το ακίνητο. Όχι, μα 150 τετραγωνικά, πρόσκει τετραγωνικά. Μπορεί να είσαι ένα ημιυπόγειο, ένα υπόγειο, το οποίο να είναι με ευτελούς αξίας, ας πούμε, αλλά είναι 150 τετραγωνικά, άρα δεν δικαιούσε της επιδότησης. Κατάλαβα. Τέλος πάντων, και ίσως και άλλες λεπτομέρειες, οι οποίες βέβαια δεν είναι δυνατόν να υποθούν έτσι... Βέβαια. Τον ελάχιστο χρόνο. Οι επισημάνσεις που έχεις κάνει είναι νομίζω σημαντικές. Ελπίζω κάποιος να τις δει και να μην πάνε κατ' εντολήν σαν τα πρόβατα να ψηφίσουν. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ας ελπίσουνε. Να σε ρωτήσω, Φίβο μου, πώς είναι η Θεσσαλονίκη, πώς είναι η ατμόσφαιρα η χριστουγεννιάτικη? Καλούτσικη θα την έλεγα. Καλούτσικη, τώρα έχει και ωραίες μέρες που φύσηξε έτσι. Αλλά η όψη δυστυχώς των κλειστών καταστημάτων είναι θλιβερή. Άλλαξε η πόλη όμως επειδή φτιάχτηκε η παραλία. Αυτό είναι πολύ αυτό είναι πολύ σπουδαίο. Πολύ σπουδαίο. Μπορούμε να περπατήσουμε τώρα σε ένα πολύ όμορφο χώρο, το γνωστό χώρο βέβαια όταν βλέπεις τη θάλασσα, αλλά έχει γίνει και από εδώ ωραία δουλειά και στα δάπεδα κλπ. Εντάξει, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ας πούμε και κάτι ευχάριστο. Ναι. Εντάξει, Φίβο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Γεια χαρά σου. Καλημέρα. Και από τη Θεσσαλονίκη να πάμε στο Μαλί. Στο Μαλί όπου είχαμε ξεχάσει ότι γίνεται πόλεμος, είχαμε ξεχάσει ότι γίνεται φασαρία. Μας το θύμισε το κανάλι France 24 και όπου οι γαλλικές δυνάμεις, λέει, σκότωσαν 19 Ισλαμιστές αντάρτες κατά τη διάρκεια επιχειρήσεων που έγιναν την Τρίτη στο Μαλί. Ταυτόχρονα το προβάλλει ένα βίντεο η
η γαλλική ιστοσελίδα που αναφέρεται ότι ανακαλύφθηκε ένας τάφος, μαζικός τάφος, που περιείχε 21 πτώματα στρατιωτών του Μαλί που είχαν απαχθεί από τους, ήταν μάλιστα αλεξιπτοντιστές και είχαν απαχθεί από τις δυνάμεις των ανταρτών. Η ανακάλυψη του μαζικού αυτού τάφου έγινε χτες και οι στρατιώτες του Μαλί αισθάνονται πλέον δικαιωμένοι γιατί βρήκανε τουλάχιστον τις ορούς των χαμένων συντρόφων τους. Από εκεί και πέρα η ιστορία στο Μαλί δεν έχει τελειώσει, παρόλο που η προσοχή μας έχει γυρίσει στην Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, όπου τώρα εκεί είναι το ενδιαφέρον, γιατί εκεί βρίσκονται οι γαλλικές στρατιωτικές δυνάμεις, προσπαθώντας να κατευνάσουν τα πάθη ανάμεσα στις αντιμαχόμενες δυνάμεις, όχι δυνάμεις, τους αντιμαχόμενους θρησκευτικές. Είναι θρησκευτικός ο φανατισμός που επικρατεί εκεί. Και τώρα να γυρίσουμε ξαφνικά πάλι πίσω στη δικιά μας περιοχή. Διαβάζω λοιπόν στα Χανιώτικα Νέα, ας πάρουμε αυτό το βίντεο. Διαβάζουμε στα Χανιώτικα Νέα ότι η Λιμενική Επιτροπή προχθές συνεδρίασε για να εκδώσει την άδεια λειτουργίας υδατοδρομίου και να πάρει αποφάσεις για την ανάθεση που αναμένεται ίσως και σήμερα για κάποιες εταιρείες που έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον και είναι τα υδροπλάνα Ελλάδας και τα ελληνικά υδατοδρόμια. Δηλαδή, συζητήσαμε στη Λιμανική Επιτροπή το θέμα της άδειας λειτουργίας υδατοδρομίου στο λιμάνι της Σούδας. Το είχαμε συζητήσει το θέμα και την προηγούμενη συνεδρίαση και είχαμε ζητήσει συμπληρωματικά στοιχεία από τις εταιρείες που δραστηριοποιούνται στο χώρο. Μας έδωσαν τα επιπλέον στοιχεία, αλλά επειδή ο όγκος του φακέλου είναι μεγάλος και χρειάζεται προσεκτικός και ενδελεχής έλεγχος, θα πάρουμε απόφαση την ερχόμενη εβδομάδα για τα ποια εταιρεία θα αναλάβει τη σύνταξη του φακέλου για το υδατοδρόμιο. Αυτό θα είναι το πρώτο στάδιο άδειας λειτουργίας, δήλωσε στα Χανιώτικα Νέα ο πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου Χανίων, Κώστας Μπροκαλάκης. Όπως υπογράμμισε ο κύριος Μπροκαλάκης, για να εκδοθεί η οριστική άδεια λειτουργίας πρέπει να γίνουν υποδομές, δηλαδή μια πλωτή εξέδρα με 3-4 θέσεις πρόσδεσης, εκδοτήριο εισιτηρίων, σκάφη. Το κόστος θα αναλάβει το Λιμενικό Ταμείο Χανίων και είναι περίπου 80.000 ευρώ. Και μένει ο φορέας διαχείρισης για να πάρουμε την τελική έγκριση. Την κατασκευή θα την κάνουμε εμείς, αν και υπήρχε η πρόταση από τις εταιρείες να το κάνουν εκείνες. Όμως αυτό θα σήμαινε μακροχρόνια παραχώρηση με πολύ μικρό μίσθωμα, γι' αυτό αποφασίσαμε να κάνουμε εμείς την υποδομή. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχουν γίνει πάρα πολλές προσπάθειες να πετάξουν υδροπλάνα. Έγινε μια προσπάθεια στην αρχή, θυμάμαι, ανάμεσα στην Πάτρα και στην Κέρκυρα. Εδώ όμως η Σούδα φημίζεται για το... είναι ένας κόλπος που επικρατούν πάντα σχεδόν καιρικές συνθήκες που επιτρέπουν. Είναι σαν λίμνη ένας κλειστός κόλπος που οι συνθήκες επιτρέπουν την προσθαλάσσωση υδροπλάνων και θα μπορούσε να επικοινωνούμε με τα Χανιά, με τη Σούδα και από τα γύρω νησιά, αλλά και από την Αθήνα. Και φυσικά, επιτέλους, να εκμεταλλευτούμε αυτό το πλούτο που προσφέρει η χώρα, δηλαδή τη θαλάσσια επικοινωνία, τη γρήγορη θαλάσσια επικοινωνία. Βέβαια, κάποτε είχε φτάσει να πηγαίνουμε στην Κρήτη σε 5 ώρες, αλλά βέβαια τώρα που ακρίβεινε το πετρέλαιο, κάνανε κράτη τις μηχανές στα πλοία και πηγαίνουμε σε 7 με 8 ώρες πάλι. Θα πάμε τώρα σε ένα θέμα, μια και μιλάγαμε για την Κρήτη. Στην Κρήτη είχαμε συνηθίσει σε γάμους και γιορτές και πανηγύρια να τραβάμε και κανένα δυο μπαλωθιές στον αέρα.
όχι σαν και αυτές τις μπαλωθιές που τράβαγε αυτός που είδαμε εναντίον των πινακίδων με το όπλο. Εν πάση περιπτώσει, το περιστατικό αυτό που έχουμε θρηνήσει και στην Κρήτη θύματα από τις γιορταστικές μπαλωθιές, θέλω να δούμε ένα συγκλονιστικό φιλμάκι που βοήθησαν να το ρετουσάρουμε κάπως. Το βρήκα στην ιστοσελίδα Γαλλία 24 και εκεί υπάρχει χωρίς τη θολούρα. Δηλαδή έγινε ένα γλέντι στην Ιεμένη, ένα γλέντι γάμου. Μπορούμε να το δούμε το φιλμάκι, το βιντεάκι. Εάν δεν δούμε το βίντεο, εν πάση περιπτώσει... η φωτογραφία εντάξει, η φωτογραφία μας εντάξει, το βίντεο δεν υπάρχει. Αυτός ο δαίμονας με κυνηγάει από χτες, ο δαίμονας του βίντεο. Τη φωτογραφία να δούμε τουλάχιστον, αφού άρχισα να λέω για το θέμα. Είναι ο τύπος που βλέπουμε αριστερά, με το κυκλωμένος, που κάποια στιγμή τράβηξε το Καλάζνικοφ και άρχισε να βαράει στον αέρα. Χορεύανε τα παιδιά, γάμος ήτανε, γλέντι ήτανε. Βέβαια πρόσεξα ότι χορεύανε μόνο αγόρια. Και κάποια στιγμή το κάνει και δεύτερη φορά και φαίνεται όπως το κατεβάζει, παίρνει τη ζωή σε 2-3 από τα παιδιά που ίσως καλύτερα που δεν το βλέπουν το βίντεο, γιατί είναι φρικιαστικό με το αίμα. Έβαλα επάνω τα παιδιά και μου το θολώσανε το σημείο εκείνο. Εν πάση περιπτώσει το είπαμε και αυτό. Θέλω να πάμε τώρα, ας το πάρουμε αφού δεν το βρήκαμε το βίντεο, καλύτερα ίσως θα μας χαλάγει το κέφι, αλλά εγώ το βρήκα σαν ντοκουμέντο ότι πώς μπορεί ένα γλέντι να, με ένα βάρβαρο τρόπο, γιατί εγώ θεωρώ και τις μπαλωθιές βάρβαρες και ασκατάγωμα από το νησί όπου είναι καθιερωμένο στα γλέντια να βαράνε μπαλωθιές. Ένα γλέντι λοιπόν πώς μπορεί να καταλήξει σε αιματοκύλισμα. Διαβάζουμε λοιπόν ότι κέντρο ακολασίες έχουν γίνει χρηματοπιστωτικές αγορές. Ρυθμιστικό πλαίσιο και διαφάνεια δεν φτάνουν για να αντιμετωπιστεί διαφθορά και αθέμητες πρακτικές. Χρειάζεται και μια πηξίδα με ηθικούς κανόνες. Η χειραγώγηση... αυτό έχει ήχο, θα το... Βάλε τον ήχο να ακούμε. Η οποία συζητείται αυτή την περίοδο στα υψηλόβαθμα κλιμάκια της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Μέχρι σήμερα η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα προσπάθησε αρκετά να σταθεροποιήσει την οικονομική κατάσταση των χωρών και να συμβάλλει στην ανάπτυξη. Αγόρασε ομόλογα των χωρών που βρίσκονται σε κρίση για περισσότερα από 200 δισεκατομμύρια ευρώ, παρήχε ρευστότητα με χαμηλά επιτόκια στις τράπεζες ύψους 1 τρισεκατομμυρίων ευρώ και μείωσε τα βασικά επιτόκια στο ιστορικό χαμηλό του 0,25%. Η ανάπτυξη όμως μόνο λίγο αναζωογονήθηκε. Οι τράπεζες δεν πιστεύουν σε αυτό το μήνυμα και για το λόγο αυτό μόνο με δυσκολία δίνουν δάνεια. Κυρίως χώρες που τα χρειάζονται, όπως για παράδειγμα η Ισπανία ή η Ιταλία. Σε αυτό το σημείο να κάνουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα. Έχω ανακαλύψει ένα τραγούδι που μου αρέσει πάρα πολύ. Παίζει ο Ray Charles και τραγουδάει ο Willie Nelson μαζί με τον Ray Charles. Ο Ray Charles μας έχει φύγει εδώ και μερικά χρόνια, ένας σπουδαίος μουσικός. Ο Willie Nelson ελπίζω να αντέξει πολλά χρόνια ακόμα, γιατί τον αγαπάω πάρα πολύ. Είναι και οι δύο εξαίρετη μουσική. Το βάζω επειδή αυτό τον καιρό μιλάμε πολύ για αγγέλους και για Χριστούγεννα. Δεν έχει καμία σχέση με τα Χριστούγεννα, αλλά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. To her brown eyes and said, say a prayer for me. She threw her arms around him, whispered, God will keep us free. They could hear the riders coming. He said, this is my last fight.
to take me back to Texas. They won't take me back alive. There were seven Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun. And the bells dropped and the smoke cleared. There was thunder from the throne. Spanish angels took another angel home. All right, Willie. She reached down and picked the gun up. Bentley smoking in his hand. She said, Father, please forgive me. Yes. I can't make it without my man. Was empty. She knew she could not win. But her final prayer was answered when the rifles fired again. There were seven Spanish angels at the altar of the sun. Thunder from the throne. And seven Spanish angels took another angel home. There were seven Spanish angels at the altar of the sun. They prepared for lovers in the valley of the gun. Stopped and the smoke clear. All right. There was thunder from the throne. Oh, oh, oh. The seven Spanish angels took another angel home. Αφασία.gr και η τηλεόραση της Ζούγκλας διοργανώνουν τον απόλυτο χριστουγεννιάτικο διαγωνισμό. Σας χαρίζουν ένα iPad 4ης γενιάς αξίας 720 ευρώ. Λάβετε μέρος στο διαγωνισμό κάνοντας τώρα like στο αφασία.gr και μπείτε στη μεγάλη κλήρωση. Γίνετε κι εσείς αφασία γιατί, παραδεχτείτε το, είμαστε αφασία.
Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι η Κωνσταντίνα Παπατσάκωνα και παρακολουθείτε το Δελτίο Ειδήσεων από την τηλεόραση της Ζούγκλας. Την ώρα που η κυβέρνηση εντείνει τις προσπάθειες για να αποφευθούν τραγικές εικόνες με οικογένειες να κάνουν Χριστούγεννα μέσα στο σκοτάδι και το τσουχτερό κρύο, οι διαφωνίες ανάμεσα στη ΔΕΗ και τους Δήμους για τις άμεσες επανασυνδέσεις ρεύματος σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες έχουν περιπλέξει την κατάσταση. Η αδυναμία καθορισμού του ακριβούς αριθμού των απόρων έχει προκαλέσει ένταση στις σχέσεις των Δήμων με την επιχείρηση, καθώς η μία πλευρά κατηγορεί την άλλη για την καθυστέρηση στη σύσταση των καταλόγων βάσει των οποίων θα γίνονται οι επανασυνδέσεις. Η ΜΕΝ τοπική αυτοδιοίκηση υποστηρίζει ότι η ΔΕΗ αρνείται να δώσει πλήρη στοιχεία καταναλωτών οι οποίοι ζουν στο σκοτάδι, ενώ η ΔΕΗ ισχυρίζεται πως οι Δήμοι και η Εκκλησία είναι οι αρμόδιοι για να στείλουν πληροφορίες σχετικά με τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη για επανασύνδεση. Σύμφωνα πάντως με τα όσα δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Σίμος Κεδίκογλου, η επιβάρυνση των υπόλοιπων νοικοκυριών θα γίνεται κλιμακωτά ανάλογα με την κατανάλωση ρεύματος, ενώ δεν παρέλειψε να αναφέρει πως θα υπάρξουν διευκολύνσεις στην αποπληρωμή των λογαριασμών, κάνοντας λόγο ακόμα και για πάγωμα. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον αναμένονται τα αποτελέσματα των συναντήσεων που θα έχουν σήμερα ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς και ο Πρόεδρος της Τράπεζας της Ελλάδος, Γιώργος Προβόπουλος, με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο και Μεγαλομέτοχο της BlackRock, Larry Fink, ο οποίος επισκέπτεται την Αθήνα. Η επίσκεψη του κυρίου Fink στην Ελλάδα πραγματοποιείται σε μια ιστορική συγκυρία για τη χώρα, καθώς οι πρώτες ενδείξεις για πρωτογενές πλεόνασμα είναι γεγονός, την ίδια στιγμή που κορυφώνονται οι διαπραγματεύσεις με την Τρόικα για την κάλυψη του δημοσιονομικού κενού. Της κυβέρνησης Σαμαρά για προσέλκυση ξένων επενδύσεων συνεχίζονται, με την αντιπολίτευση να χρησιμοποιεί την περίπτωση του Αστέρα Βουλιαγμένης για να ενισχύσει τα περί ξεπουλήματος της δημόσιας περιουσίας. Και όλα αυτά ενώ η Ελλάδα ετοιμάζεται να παραλάβει την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τη Λιθουανία την 1η Ιανουαρίου του 2014. Ξεκίνησε σήμερα στο τριμελές αφετίου κακουργημάτων η δίκη του πρώην Υπουργού του ΠΑΣΟΚ Τάσου Μαντέλη για την υπόθεση των χρημάτων που είχε λάβει από τη Siemens. Αξίζει να σημειωθεί ότι η δίκη είχε διακοπεί δύο φορές. Στις προηγούμενες συνεδριάσεις υποβλήθηκαν από την πλευρά των κατηγορουμένων αιτήματα αναβολής, τα οποία όμως δεν έγιναν δεκτά από το δικαστήριο με ανάλογη πρόταση του εισαγγελέα Έδρας, ο οποίος ζήτησε τη διεξαγωγή της δίκης για λόγους, όπως είπε, δημοσίου συμφέροντος. Κόψτε ό,τι μπορείτε και αυξήστε τα έσοδα από όπου μπορείτε, είναι το ξεκάθαρο μήνυμα της Γενικής Γραμματείας του Υπουργείου Οικονομικών μέσω εγκυκλίου που εστάλει στις διοικήσεις των ΔΕΚΟ αναφορικά με τον προϋπολογισμό του 2014. Η Γενική Διεύθυνση Οικονομικής Πολιτικής του Υπουργείου Οικονομικών με την εγκύκλιο αυτή ζητεί μεταξύ άλλων από τις διοικήσεις να ψάξουν για νέους πελάτες, να διευρύνουν την γάμα των παρεχόμενων υπηρεσιών, να προσέξουν τις προσβλήψεις συμβασιούχων και να επαναδιαπραγματευτούν τα ενίκια. Και τώρα λίγα λόγια για τον καιρό. Νεφώσεις στα ανατολικά και στο Αιγαίο με τοπικές βροχές στις Κυκλάδες και στην Κρήτη, χιονοπτώσεις στα ορεινά της Κρήτης και καλό καιρό με αρκετό κρύο στις περισσότερες περιοχές της υπόλοιπης χώρας είναι τα κύρια χαρακτηριστικά του σημερινού καιρού. Ασθενείς χιονοπτώσεις κατά διαστήματα ενδέχεται να εκδηλώνονται στα ανατολικά τμήματα της Θράκης και κυρίως στον Εύρο, ενώ από τις απογευματινές ώρες θα βρέξει στην Ανατολική Στερεά και στην Εύβοια με χιονοπτώσεις στα ορεινά. Κυρίες και κύριοι, αυτές ήταν οι κυριότερες ειδήσεις μέχρι αυτήν την ώρα από την τηλεόραση της Ζούγκλας. Από εμάς, καλό σας μεσημέρι. King do
Bye.
Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στη τηλεόραση της Ζούγκλας. Είμαι η Αγγελική Στόγια. Η ώρα είναι 12 και 19 πρώτα λεπτά και μαζί θα είμαστε μέχρι και τη μία το μόνο σίγουρο για να ενημερωθούμε. Και όχι μόνο τι γίνεται σήμερα στην Ελλάδα, στην επικαιρότητα και τι γίνεται στον κόσμο. Θα τα μάθουμε όλα. Θα ξεκινήσω με ένα προειδοποιητικό τηλεφώνημα το οποίο έχει δεχτεί από το πρωί η αστυνομία, 9 παρατέταρτο συγκεκριμένα, για το Υπουργείο Εργασίας. Πήραν τηλέφωνο και είπαν ότι ενδέχεται να σκάσει βόμβα στο Υπουργείο Εργασίας. Κάτι τέτοιο μέχρι στιγμής τουλάχιστον δεν έχει γίνει, πάλι καλά να πω εγώ. Ωστόσο, αυτή την ώρα βρίσκονται εκεί οι αστυνομικές δυνάμεις και πραγματοποιούν ελέγχους. Πάμε στην ανεργία, διότι νέα στοιχεία βλέπουν το φως. Σκαρφάλωση η ανεργία, τι πρωτότυπο, 27,4%. Νομίζω κάτι τέτοιο το περιμέναμε. Με τέτοια κρίση, πώς να μην σκαρφαλώσει και η ανεργία. Από 26% που ήταν τον Σεπτέμβριο του 2012. Σχεδόν ένα χρόνο δηλαδή μετά. Και 27,3% ήταν τον Αύγουστο. Έχει φτάσει στο 27,4% η ανεργία. Σύμφωνα με στοιχεία της Ελστάτ, οι άνεργοι ανήλθαν στους 1.376.000, αυξήθηκαν κατά 77.000 από τον Σεπτέμβριο του 2012 και κατά 14.000 από τον Αύγουστο. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, σε ένα διάστημα τώρα, Σεπτέμβριος, τρεις μήνες, δηλαδή μετά από τρεις μήνες, έχουν αυξηθεί άνεργοι κατά 15.000, 14.000. Μεγάλος ο αριθμός. Η Ελστάτ σημειώνει στην ανακοίνωσή της πως στους τελευταίους 4 μήνες παρατηρείται μια σχετική σταθερότητα στο εκτιμόμενο εποχικά διορθωμένο ποσοστό ανεργίας. Το παρακολουθούμε και αυτό. Σήμερα το πρωί μάλλον βγήκε η συγκεκριμένη έρευνα, με δημοσκόπηση μάλλον, και έχει και αυτό το ενδιαφέρον της. Να συνδεθούμε με την αίθουσα σύνταξης, θα αλλάξουμε θέμα, θα αλλάξουμε κλίμα και θα δούμε τι γίνεται με το ρεύμα. Δεν βλέπουν φως, Βασίλη Ζέρβα. Ποιοι δεν βλέπουν φως, Βασίλη Ζέρβα? Τι γίνεται με την κόντρα των Δήμων για τη ΔΕΗ και για τα ευάλωτα νοικοκυριά? Αυτοί που πληρώνουν το μάρμαρο, όπως συνήθως γίνεται, Αγγελική μου, και δυστυχώς δηλαδή, είναι οι πολίτες, οι απλοί πολίτες, που για ακόμη μια φορά γίνονται μπαλάκι ανάμεσα στους Δήμους και τη ΔΕΗ. Και αναφέρομαι φυσικά στους πολίτες που στα νοικοκυριά που ζουν εδώ και καιρό χωρίς ρεύμα. Αδυνατούν να πληρώσουν τους λογαριασμούς της ΔΕΗ και μέσα πλησιάζουν οι γιορτές, Χριστούγεννα σε λίγες μέρες, και όμως υπάρχουν νοικοκυριά, ξεπερνούν τις 15.000 αυτά τα νοικοκυριά, τα οποία ζουν σε όλη την Ελλάδα, έτσι. Δεν μιλάμε για νοικοκυριά μόνο στην Αθήνα. Όχι, όχι. Σε όλη την Ελλάδα, ναι.